Κοιτάμε τον ήλιο να δει, γιατί είναι αρκετά μακριά ώστε να βλέπουμε καλά και γιατί δεν χρειάζεται ούτε να σκύψουμε ούτε να σηκώσουμε το κεφάλι. Κοιτάμε ίσια και πέρα. Το κεφάλι μας έχει όλα τα χρώματα. Το κεφάλι μας είναι στρογγυλό σαν τον ήλιο. Στρογγυλό είναι το σχήμα που ταιριάζει σε αυτά που ανήκουν παντού και πουθενά, σε αυτά που κινούνται ελεύθερα. Ζούμε το παράδοξο ως καθημερινότητα. Μιλάμε γλώσσα διεθνή. Είμαστε ακίνδυνοι μύθοι. Κανείς δεν μπορεί να μας εξαπατήσει. Είμαστε το αιώνιο αναβληθέν.